Α, κάτι που δεν σκέφτηκα είναι ότι θα αρχίσει να τρέχει. Και αν αρχίσει να τρέχει και πέσει κάτω, άντε πιάστο να. Όχι, όχι, όχι. Γεια σας, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα επεισόδιο Ark Survival Evolved στο Modded Server. Είμαι γυμνός γιατί θέλω να αυτοκτονήσω. Δεν νομίζω να πεθάνω, έχω πάρα πολύ health. Αλλά κάτι θα γίνει. Ouch. Θέλω να αυτοκτονήσω για να πάρω το καινούριο skin που είχαμε δει στο χθεσινό επεισόδιο στο The Island. Και μήπως καλύτερα θα ήταν να με σκοτώσει κάποιο ζωάκι και όχι να αυτοκτονήσω πέφτοντας. Έλα εδώ ζωάκι. Μπορείς να με σκοτώσεις. Α, 360 είναι, 157 damage. Κάτι κάνει, κάτι κάνει. Θα τα καταφέρει σιγά σιγά. Μου κάνει και 20 damage επειδή με πάτησε. Έλα. Έλα, μη σταματάς. Μη σταματάς σου λέω. Μπράβο, έτσι πάταμε. Άλλη μία. Ή δύο ή όσες θες. Εδώ είμαι, εδώ είμαι. Έτσι, μπράβο. Επιτέλους, πω πω, ακόμα και να πεθάνω δύσκολο είναι. Εδώ είναι. Ωραία. Τσακ, εδώ είμαστε. Πάω να πάρω τα πράγματά μου, τα οποία τα έχω βάλει νομίζω στο τελευταίο κουτί. Ναι. Να το corrupted helmet skin, εδώ είναι. Αν και δεν χρειάζονται. Εδώ στο πρώτο τελευταίο θα τα βάλω όλα τα skin αυτά εδώ μέσα, έτσι απλά για να έχουμε ένα από το καθένα. Φέρω όλα αυτά εδώ. Από το κεφάλι βγάλει αυτό και βάλει αυτό. Βάλει αυτό εδώ. Πάμε να φορέσουμε τα ρούχα. Α, τι ωραία που είναι. Πολύ ωραίο είναι. Ταιριάζει και με τα υπόλοιπα ρούχα λιγάκι. Δεν ταιριάζει πολύ, ταιριάζει λιγάκι. Αν βάψω τη στολή μαύρη ή σκούρο μπλε, ίσως να ταιριάζει καλύτερα. Θα το δω μετά το βίντεο, δεν θα το κάνω τώρα. Ποντόντο. Αλήθεια, κανένα βουλάκι έχει βγάλει. Ω, 1, 2, 313. Wow. Μπορώ να τα σηκώσω. Όχι. Βάλ' τα εδώ. Πρέπει να έχουμε κι άλλα. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 750. Wow. Τι πατάω. Έχω πολύ καιρό να φτιάξω kibbles. Και έχουν μείνει τα αυγά εδώ και έχουν μαζευτεί πάρα πολλά. Δεν μου έχουν χρειαστεί τα kibbles σε κάτι τώρα τελευταία. Τα χρειαζόμουν πολύ για τα πρώτα evolutions που έκανα στα κόμπι να τα κάνω raptors. Μετά όλα αυτά εδώ τα raptors και αυτά εδώ πίσω όλα αυτά εδώ τα raptors. Σκεφτείτε ότι το κάθε raptor ήθελε 20 kibbles, 20 alpha kibbles και 20 eternal kibbles, κάτι τέτοιο. Ήθελαν πάρα πολλά. Λοιπόν, στο σημερινό επεισόδιο λέω να δώσουμε μερικά ονόματα. Εντάξει, θα κάνουμε και άλλα πράγματα μετά, αλλά θα ξεκινήσουμε λίγο με τα ονόματα. Κάνει πολύ φασαρία αυτός ο καταράκτης εκεί πέρα. Έχω φτιάξει και ένα τρίτο αλλόσαυρο, ο οποίος είναι 870. Δεν είχαμε άλλο 900 raptor. Πήρε ένα 870. Λοιπόν, αυτός εδώ ο αλλόσαυρος θα μπορούσε να ονομαστεί Άρης. Επειδή είναι κίτρινος μαύρος, θα ονομαστεί Άρης. Λοιπόν, αυτός εδώ ο αλλόσαυρος θα ονομαστεί Θαγίνο Ρεξ. Το ξέρει από τώρα, αυτός θα γίνει Ρεξ. Γι' αυτόν δεν έχω κάποιο όνομα αυτή τη στιγμή. Θα δούμε. Σένα σε ονόμασα, όχι Eternal Dominus Gorilla. Θα τον ονομάσουμε Hulk. Μου είχατε γράψει
πάρα πολλά άτομα. Μου είχατε γράψει στα σχόλια να δω μήπως υπάρχει Megapithecus Saddle. Megapithecus Saddle δεν υπάρχει. Κάποιοι μου είπατε Gigantopithecus. Ούτε Gigantopithecus υπάρχει. Όσοι παίζετε Ark θα ξέρετε ότι ο Gigantopithecus δεν έχει Saddle και Megapithecus δεν υπάρχει καν σαν ζώο, είναι boss, οπότε δεν υπάρχει ούτε εκεί η Saddle. Το mod το ίδιο δεν έχει κάποιο τέτοιο Saddle, οπότε νομίζω άδικα ψάχνουμε. Δεν υπάρχει κάποιο Saddle για να το βάλουμε. Να δώσουμε ονόματα και στους κεντρόσαυρους, αν τους βρω που είναι παρκαρισμένοι. Να τι. Λοιπόν, ο Prime κεντρόσαυρος θα ονομαστεί Suicide Mission, το οποίο σημαίνει αποστολή αυτοκτονίας, και είναι επειδή αν πάμε να, αν κάποιος το βαρέσει, είναι σαν να αυτοκτονεί. Και ο Αλφα κεντρόσαυρος θα ονομαστεί Don't Touch, μην αγγίζετε, γιατί πάλι όποιος το αγγίξει θα πεθάνει. Αυτά ήταν τα ονόματα που είχα να δώσω για σήμερα. Δεν έχω σημειώσει κάποιο άλλο όνομα. Είχαμε κάνει και τα Griffin στο προηγούμενο επεισόδιο, αλλά λίγο που κοίταξα τα σχόλια δεν μου είχατε αφήσει προτάσεις για όνομα, ειδικά για αυτό, για το Prime Griffin. Δεν είχα ούτε ένα σχόλιο μέχρι τη στιγμή που ξεκίνησα να γράφω αυτό το βίντεο. Για αυτό εδώ, για το Fire Griffin, μου είχατε γράψει κάποια σχόλια. Μου είπατε κάποιοι να το ονομάσω Φλογοβόλο. Δεν είμαι σίγουρος αν έχω κάποιο άλλο ζωάκι με αυτό το όνομα. Να ρίξω μια ματιά. Αν δεν έχω κάποιο άλλο Φλογοβόλο, μπορούμε να το ονομάσουμε έτσι. Είναι λίγο περίεργα εδώ πέρα. Ολοκολλάω. Έχω την εντύπωση όμως ότι έχω ένα πτερανόντον με όνομα Φλογοβόλο, γι' αυτό και θέλω λίγο να το κοιτάξω. Γκλόντον. Φλογοβόλο, να το. Βλέπετε, έχουμε ένα πτερανόντον που το έχουμε ονομάσει Φλογοβόλο, οπότε δεν μπορούμε να ονομάσουμε και τον Γκρίφιν Φλογοβόλο. Θα έχουμε δύο ζώκια με το ίδιο όνομα. Σκεφτείτε κάτι άλλο για το Fire Griffin και για το Prime Griffin και αφήστε κάτω τις προτάσεις σας για ονόματα. Λοιπόν, κάτι που θέλω να δοκιμάσω στο σημερινό επεισόδιο, εδώ πέρα, αυτό εδώ, σε αυτό το Boss Summoner, εκτός από τα Boss υπάρχει εδώ αυτό που λέει Bionic Giga και λέει εδώ ότι όταν το κάνουμε Tame μπορούμε να κραφτάρουμε μέσα του elements, shards και artifacts. Ακούγεται πάρα πολύ ενδιαφέρον και πρέπει να το κάνουμε tame. Τώρα πώς γίνεται tame δεν ξέρω. Ας κάνω λίγο pull τα υλικά. Ωραία, είχα και ένα artifact. Τα παίρνω αυτά τα υλικά επάνω μου. Το κάνω αυτό pick up γιατί δεν θέλω να βγει εδώ μέσα ο γιγαντόσαυρος για κανένα λόγο. Θα πάρω πάνω μου λίγο μάτων. Φέρε πέντε τέτοια. Θα πάρω λίγο prime meat και λίγο raw meat. Τώρα να τρώει κανένα περίεργο kibble. Να πάρω μερικά eternal kibbles να έχω μαζί μου. Τι μπορεί να τρώει ένας bionic giga. Έχω και ένα... Οπα, τι πάτησα. Έχω ένα instant tame meat, το οποίο κάνει tame τα πάντα μόνο με ένα τέτοιο. Το είχα φτιάξει παλιότερα που δοκίμαζα κάτι. Έχει και ένα eternal prime. Άστα αυτά. Νομίζω κάτι από όλα αυτά θα το φάει. Δεν νομίζω να έχουμε ιδιαίτερο πρόβλημα. Να δούμε τώρα πώς θα πάμε. Θα πάρω το Poison Odon, το οποίο κάνει πολύ torpor, αλλά κάνει και πολύ damage. Οπότε αν ο Bionic Giga
Έχει λίγο health. Δεν θα μπορέσουμε να τον κάνουμε με αυτό εδώ το πτερανόντον. Θα χρειαστούμε τον υπνοτιστή. Δεν έχει τίποτα μέσα. Α, κάτι έχει μέσα. Καλάστα. Θα χρειαστούμε τον υπνοτιστή αν δούμε, αν βρούμε τα σκούρα. Αν έχει λίγο health. Να πάμε σε κάποιο σημείο λίγο μακριά από τη βάση για να κάνουμε το summon. Εδώ πάνω νομίζω είναι ψιλοκαλά. Να θυμηθώ λίγο μόνο πόσο damage κάνει αυτό το πτερανόντον. 128.000 πες. Πολύ ωραία. Καλά είναι εδώ. Φοβάμαι εδώ μπαίνει λίγο κάτω το έδαφος. Ελπίζω να μην πέσει κάτω. Πάμε να βάλουμε τα υλικά όλα μέσα. Όχι, δεν ήταν αυτά. Αυτά τα έχω για το tame. Ήτανε αυτά τα υλικά. Τέλεια. Εντάξει, δεν είναι και τόσο ακριβό. Τι είναι αυτό? Undead Wyvern. Ακριβώς τα ίδια υλικά θέλει. Δεν το θέλω αυτό. Θέλω αυτό, το Bionic Giga, για να μας φτιάχνει elements και artifacts. Να μην χρειάζεται να πηγαίνουμε στις σπηλιές. Λοιπόν, πατάω. Έχω λίγο χρόνο, δεν θα βγει αμέσως. Βάλε μερικά τέτοια εδώ. Δεν νομίζω να με σκοτώσει. Σιγά, ένας απλός γιγαντόσαυρος θα είναι. Για να δούμε. Αυτός είναι. Θα πέσει από κάτω. Δεν πειράζει, πάμε να τον κυνηγήσουμε. Εδώ θα είναι. 4 εκατομμύρια health. 44 εκατομμύρια torpor. Μπορώ να τον σηκώσω? Δεν νομίζω. Και τρέχει λίγο γρήγορα. Τέλος πάντων, αράζω εγώ εδώ. Σφυράκι στο Αρτζεντάβης εδώ να βαράει ό,τι μπορεί. Με χτυπάει δυνατά, Πάρει και από μένα μία. Όπα και με σπρώχνει πίσω. Πολύ σπαστικό. Πάρε άλλη μία. Δεν μπορώ να βγάλω τα βελάκια από εδώ πάνω. Πάρε άλλη μία. Ο Τσεντάβης κάνει τίποτα. Κάτσε να κάνουμε λίγο heal. Μην ξεχαστούμε. Μου κάνει και torpor ο γιγανατόσαυρος. Κάτι που δεν σκέφτηκα είναι ότι θα αρχίσει να τρέχει. Και αν αρχίσει να τρέχει και πέσει κάτω, άντε πιάστο να. Όχι, όχι, όχι. Πού θα πας, μη φεύγεις. Έλα εδώ να με δαγκώσεις. Ωραία, τον βάρισα. Πέσε κάτω. Καλά, ακόμα είναι νωρίς για να πέσει. Έφυγε το MP, πάρε άλλη μία. Αμάν, τι με πατάει. Ωραία. Το θέμα είναι ότι θα πέσει εδώ και εγώ τον ήθελα να πέσει εκεί. Για να είναι πιο προστατευμένος. Πάρε άλλη μία. Πού θα πας? Πάρε άλλη μία. Όχι. Πάρε άλλη μία. Πάει πάρα πολύ γρήγορα. Έλα. Έτσι θα σφυρίξω passive στο Argentavis. Έλα. Έφυγε το εφέ. Άλλη μία θέλει τώρα και θα πέσει. Θα πέσει εδώ. Με βολεύει να πέσει εδώ. Ζήτω. Έπεσε. Το θέμα είναι τώρα μη χάνει super γρήγορα torpor. Κάνω άλλο ένα heal εδώ που είμαι. Εκτός από αυτό το άνκυλο δεν βλέπω κάτι απειλητικό εδώ κοντά.
Για να δούμε. Πάρε μάτων. Δεν ξέρω, τρως μάτων. Πάρε και αυτό. Και αυτό και αυτό. Δεν βλέπω να τρώει κάτι από αυτά που του βάλα. Άντε, πάρε και αυτό. Εκτός κι αν τρώει κάτι άλλο που εγώ δεν το ξέρω. Futuristic Orb. Okay. Τώρα εξηγούνται όλα. Θα έπρεπε να το είχα κοιτάξει εξ αρχής. Futuristic Orb. 3 Ancient Orb. 6 Dino DNA. 5 Dodo Eggs. 4 Graboid Parasite. Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Graboid Parasite. Τι είναι αυτό. Πάμε μια σπίτι. New base. Λες να το ρίξαμε άδικα και να μην έχουμε τον τρόπο να τον κάνουμε tame. Για να δούμε. Λοιπόν, εδώ μέσα orb έχω 23 ancient orb. Πάρα πολύ καλά μέχρι εδώ. Τι ήταν αυτό που ζήταγε. Orb. Οχ, έχω ένα τέτοιο έτοιμο. Παίζει να το είχα πάρει από τα boss που είχα σκοτώσει. Okay, γιατί αυτό το Graboid Parasite δεν ξέρω τι είναι. Ναι, δεν έχω. Έχω ένα τέτοιο έτοιμο όμως. Okay, πάμε να το δώσουμε. Σίγουρα το είχα πάρει από τα boss που είχα κάνει. Από εκεί που πήρα και τα ρούχα που φοράω άλλωστε. Τι είναι αυτό. Α, έχει ακτίνα από κάτω. Λοιπόν, πάμε. Last remote location. Δεν είναι μακριά. Κάπου εδώ από κάτω είναι, αλλά επειδή μπορεί να μην το βρω, να μην το βρω γρήγορα, πάμε καλύτερα έτσι. Έλα εδώ εσύ. Πάρε αυτό. Το φάγε. Το φάγε και θέλει κι άλλο. Δεν του έφτασε το ένα, θέλει κι άλλο. Νόμιζα ότι θα γινόταν με ένα. Αφήστε με λίγο να το ψάξω να δω τι γίνεται. Λοιπόν, εδώ είμαστε και πάλι. Έριξα λίγο διάβασμα, αρκετό ψάξιμο. Και ρώτησα κιόλας. Για την ακρίβεια ρώτησα το παιδί που είχε φτιάξει το mod. Και είναι πολύ ευγενικός γενικά. Έχει και κανάλι στο Discord, έχει δικό του Discord server. Και μπήκα μέσα και ρώτησα και μου απάντησε. Λοιπόν, αυτό που πρέπει να γίνει είναι να μπούμε εδώ μέσα, να κραφτάρουμε ένα τέτοιο που εγώ θα κραφτάρω 10, γιατί όχι, ένα. Τι μας λείπει, Dino DNA ή Dino Heart. Dino DNA ή Dino Heart, τι μας λείπει. Dino DNA, έχουμε Dino Heart μας λείπει. Όχι, Dino Heart έχουμε, Dino DNA έχουμε λίγα. Λοιπόν, πάμε πάλι. DNA θέλει 200. Λοιπόν, DNA. Ωραία, αυτά τα κάνει pull τώρα. 20.000. Raw Primate. Φέρε όλο το Primate που έχουμε στη βάση. Πάρε και αυτό μαζί.
Άνοιξε το. 100. Α, φτιάχνει παραπάνω. Πόσα κάνει? Κάνει 3 με το καθένα. Οκ, okay, οπότε θα είμαστε κομπλέ. Τέλεια. Τέλεια, τέλεια. Κάνει 3 με το καθένα. Πάμε πάλι. Παρά. Μπορώ να κάνω pull για άλλο ένα. Ω, έκραφτα ένα και φτιάξε 3. Α, εσύ αυτό είναι ωραίο εδώ. Ωραία, κλείστο. Μου κάνει 6. Αυτά τα 6, αν τα βάλω εγώ εδώ μέσα και γράψω orb, να το θέλει 4. 4 parasite για ένα τέτοιο. What? Not enough resources for pool. Θέλουμε και 3 ancient orb. Δεν έχουμε. Έχουμε 23. Τι μας λείπει? Lava rock. Lava rock έχουμε μόνο 2. Περίεργο. Άρα νόμιζα ότι είχαμε rock. Lava rock. Από παντού. Πάνω μου 2, ναι, αυτά τα 2 που ήταν εδώ μέσα. Θα χρειαστούμε lava rock. Οπότε, λοιπόν, για lava rock φαντάζομαι πρέπει να σκοτώσουμε. Για κάτσε, περίμενε. Πριν αρχίσω να ψάχνω, μήπως μπορούμε να κραφτάρουμε εδώ πέρα. Να το, lava rock. Όλα τα κραφτάρεις εδώ μέσα. Κάνε μου. Θα κάνω 10, γιατί φαντάζομαι θα κάνει 3 κάθε φορά. Ναι, ωραία, θα μου κάνει 30. Να τα κραφτάω ένα-ένα, δεν πειράζει. Θέλω μερικά DNA ακόμα. Κάνε μου άλλη μια κατοστάδα να έχω. Όπω κάνει πολύ φασαρία. Ευτυχώς τουλάχιστον τα DNA τα κραφτάρει οι κατοστάδες και όχι να πατάω το ε σε καθένα. Orb. Craft. Α! Μου έφτιαξε 5. Έλα, ο γιγαντόσαυρος είχε πάει στο 90% με ένα τέτοιο, άρα με 2 θα γίνει. Κλείστε όλα. Δεν θέλω τίποτα άλλο. Αυτό δεν είναι που ήθελε ο γιγαντόσαυρος. Αυτό είναι. Ο storage δεν τάβησε εκεί. Τώρα αυτός ήταν κάπου εκεί κάτω. Έχω βάλει εγώ ένα teleporter. Bionic Giga. Έχω βάλει ένα teleporter εκεί για να μην χάσουμε το σημείο. Φέρε το teleporter. Και αν αναρωτιέστε γιατί το βάλε εδώ το teleporter, ενώ ο Giga είναι εδώ κάτω. Για κάποιο λόγο. Μου φάνηκε ότι κουνήθηκε. Όχι. Για κάποιο λόγο εδώ δεν μ' άφηνε να βάλω τίποτα. Α, το. Κατά λάθος έφαγα το. Πω, πρέπει να το κρύψω αυτό από το inventory μου. Έκανα πει κάποιο το teleporter, Ναι, μπράβο μου. Πολύ ωραία τα κατάφερα. Δεν πειράζει, πάμε πετώντας. Πού είμαι εδώ? Λίγο fail. Λίγο fail σήμερα, δεν πειράζει. Θα τα καταφέρουμε. Μη στεναχωριέστε καθόλου. Πριν πάρω τα πράγματά μου, πέτα κάτω αυτά. Θα πάρω άλλο ένα τέτοιο. Why not? Θα το βάλω μετά στη θέση του. Θα πάρω τα πράγματά μου. Α, μου φοράει και τα ρούχα, Ευχαριστώ, τέλεια. Δείξε αυτό κάτω.
Αυτό εδώ, αν το φάμε, πεθαίνουμε. Ήθελα να δοκιμάσω να τοποθετήσω ένα teleporter. Για να σας δείξω ότι δεν γίνεται. Λοιπόν, πάμε να το βρούμε λίγο. Εκεί είχα ξεκινήσει, πρέπει να είναι εδώ κάτω. Εντάξει, δεν είναι πολύ μακριά, θα το βρούμε. Απλά βόλεψε λίγο να πάμε το teleporter. Εκεί είναι. Και το πτερανόντον μου με περιμένει. Ωραία. Λοιπόν, αυτό που θέλω να σας δείξω, με αυτά και με εκείνα θα ξυπνήσω ο γιγαντόσαυρος. Εδώ πέρα δεν μας αφήνει να τοποθετήσουμε κάτι, γι' αυτό και είχα βάλει το teleporter από πάνω. Εσύ. Α, το torpor είναι εντάξει, σχεδόν γεμάτο. Πάρε τα κρέατα. Και πάρε και αυτά εδώ. Έχει χάσει όλο το... ωραία. 95,2. Έγινε ζήτο. Είχε πάει στο 0 το taming. Ωραία. Κάναμε tame έναν bionic giga. Μας πέδεψε πάρα πολύ. Ελπίζω να αξίζει. Γιατί αν δεν αξίζει... δεν ξέρω τι πρέπει να γίνει. Εδώ υποτίθεται ότι κραφτάρεις elements. Γίγκα. Γιγκανοτόσαυρος. Αλφα γιγκανοτόσαυρος. Να φανταστώ πρέπει να του βάλω κάποιο σάντλ για να μπορέσω να κραφτάρω πράγματα μέσα του. Για να δω. Έλα εσύ εδώ. Και εσύ εδώ. Τσακ. Τι ωραία μουσικούλα. Δεν παίζεις. Είναι λίγο τεράστιος, έτσι. Εσύ εδώ. Τέλεια. Είναι λίγο τεράστιος, η αλήθεια είναι. Για να δούμε. Γίγκα. Υποθέτω ότι θέλει αλφα σάντλ. Δεν χάνουμε κάτι να δοκιμάσουμε. Ναι. Πραγματι, να το είδες. Εδώ φτιάχνουμε elements. Θέλει futuristic orb. Αυτό. Α, αυτό θέλει ένα element. Λοιπόν, για να πάρουμε ένα element. Και έκανε save server. Και να το βάλουμε το element εδώ. Ανάβει αυτό. Το gasoline δεν ξέρω γιατί το βάλαμε, το κοιτάτε. Craft. Κάνει πολύ ώρα θα έλεγα. Και μας κάνει 100 element shards. Okay, δεν συμφέρει. Εδώ μέσα μπορώ με ένα element. Κάνει ένα που είναι τσακ. Και μας κάνει 100 element shards. Είναι λίγο πιο γρήγορο. Τώρα για element θέλει... α, ένα futuristic orb. Okay. Έχω 3. Λοιπόν, 200 crystal, 200 electronics. Κοίτα να δεις, crystal μαζεύουμε πάρα πολύ εύκολα. Electronics μας τα φτιάχνει αυτόματα εκείνο το μηχάνημα που έχαμε, που έχουμε εκεί πέρα. Silica pearls έχω άπειρα, οπότε είμαι κομπλέ. Αν φτιάχνει πάνω από ένα θα είναι το τέλειο. Να, το φτιάχνει 10. Φτιάχνει 10 είναι... είναι ένας εύκολος τρόπος να φτιάξεις. Ωραία, θα ταξοδέψω και τα δύο futuristic orb που έχουμε. Ωραία. Έφτιαξα 30 elements. Μια χαρούλα. Θέλω όμως να δοκιμάσω και αυτό εδώ το όπλο. Το οποίο θέλει 10 elements. 5, 10. Πολύ φτηνό δεν είναι. Ωραία. Άρα γι' αυτό μπορώ να τα αναβαθμίσω. Τι λέει. Α, μπορεί να το πάρουμε σκοτώνοντας την Divine Broodmother. Οκ. Okay. Αφού μπορούσα και το κράφταρα. Ωραίο φαίνεται.
Λογικά δεν μπορώ να ρίξω έτσι. Τι ωραίος ήχος. Ωραία. Να ρίξω μια ματιά να δω αν παίρνει upgrade αυτό. Καταρχήν να δούμε εδώ μέσα τι υλικά θα μας ζητήσει. Α, ωραία. 10 element για κάθε upgrade θέλει. Αλλά... θα δοκιμάσω μια εδώ πρώτα να το κάνω augment. Όχι, παρέμεινε 100% και 80% durability. Δεν άλλαξε τίποτα απολύτως. Okay. Οπότε νομίζω ότι δεν θα κερδίσουμε κάτι αν το αναβαθμίσουμε. Και γενικά αυτά τα tech όπλα δεν αναβαθμίζονται, είναι στάνταρ. Βάλε εδώ μέσα αυτό. Και αυτό. Και στο ψυγείο θα βάλω αυτό και αυτό. Αυτό και αυτό, δεν βαριέσαι. Και θέλω να αναβαθμίσω λίγο το σάντλ αυτού. Τουλάχιστον να πάμε να το κάνουμε μια βόλτα, να δούμε τι κάνει. Έτοιμο το σάντλ. Πάρτο. Δώσ' του και ένα τέτοιο. Να πάει max XP. Αυτά εδώ βλέπω λίγουν. Βάλτε στο ψυγείο. Τέλεια. Μπορώ να κάνω μερικές σφαίρες για αυτό το πλάκι να τις δοκιμάσουμε. Φτηνές είναι. Λοιπόν, αυτό θέλει 10 metal ingot και ένα element. 10 biotoxin και ένα element. 10 narcotics και ένα element. Okay. Μπορώ να κάνω 10 τέτοια. Ή κάτσε να κάνω ένα να δω πώς θα φτιάχνει. Έκανε 100. Wow, μπορώ να τη σηκώσω, μπορώ, εντάξει. Δεν έχω biotoxin. Narcotics όμως έχω. Ωραία. Και από αυτές 100. Λοιπόν, θέλει 10 biotoxin. Όπου biotoxin έχω την εντύπωση ότι μπορούμε να φτιάξουμε εδώ μέσα. 10 θέλω, δεν θέλω πάρα πολλά. Τεκ. Τέλεια. Και πάμε να δοκιμάσουμε το γιγαντόσαυρο και να δοκιμάσουμε και το, αυτό εδώ το όπλο με αυτές εδώ τις τρεις σφαίρες. Εδώ είμαστε. Επειδή έχουν καιρό να μπουν εδώ κάποιοι παίκτες, και λογικό εφόσον έχει κλείσει ο σερβερ πλέον για σας, τα ζώακια όλα που είχαν κάνει tame φύγανε, έχουν σβηστεί. Καλό αυτό, γιατί σιγά σιγά ελαφραίνει λίγο ο σερβερ και σε λίγες μέρες αρχίσουν να χαλάνε και τα κτίρια και θα μείνει άδειος ο σερβερ. Λοιπόν, για να δούμε εδώ τι τα μας κάνουμε. 80.000! 80.000, ακόμα δεν του έχω δώσει κανένα level. 80. Wow. Και μη σου πω ότι ήταν made boosted και αυτό θα κάνει περισσότερο. 120, ναι! 120.000. Ήταν made boosted το άλλο. Και παρόλο που δεν του φαίνεται, είναι αρκετά γρήγορος. 123.000. Τι έγινε. Περισσότερο έκανε. 123.714. Okay. Έχει και rage meter, μου φαίνεται. Ναι, έχει. Okay, πρέπει να προσέχουμε τι damage δεχόμαστε. Melee damage. Να δούμε τι μπορεί να κάνει. Δεν θέλω να του δώσω ταχύτητα γιατί είναι ήδη πάρα πολύ γρήγορος. Αυτό εγώ το είχα βάλει μέσα. Το μάζεψε από κάπου τώρα.
Από κάπου το μάζεψα τώρα. Ναι, κάποιο kill τώρα που έκανα. Αυτό το από τον πρώτο πρέπει να ήταν. Για να δώσουμε και λίγο health. Ελπίζω να μην ρετζάρει. Από level up είναι, δεν σε χτύπησε κανένας. Πάρε αυτό και θα είσαι καλά. Λίγο μεγάλο δεν είναι αυτό το νούμερο. Πώς σας φαίνεται σας? 1,2 billion. 1,2 δισεκατομμύρια. Οκ. Νομίζω ότι άξιζε τον κόπο αυτό το tame. Κάτι να σκοτώσουμε. 1,3 εκατομμύρια damage. 1,3 εκατομμύρια. Αυτό το Mantis που βρέθηκε εδώ. Και γιατί το σκότωσα και δεν πήρα, δεν μου έδειξε ότι σκότωσα Mantis. Τα Mantis είναι απέναντι, είναι έρημο, δεν είναι εδώ. Δεν ξέρω, μπερδεύτηκα. Τέλος πάντων. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ δυνατός αυτός ο Bionic Giga. Δεν το περίμενα. Εγώ τον έκανα τέν για να έχω τα artifact, αλλά από ό,τι βλέπω εν τέλει είναι λίγο ακριβούτσικα. Και εντάξει, αυτά τα futuristic orb τα φτιάχνουμε κουτσαστραβά, αλλά 200 crystal. Νομίζω και αυτά τα φτιάχνουμε όμως, τώρα που το σκέφτομαι. Θα μπορούσαμε να τα φτιάξουμε. Oh, είναι λίγο πιο μικρή η πίσω χελώνα, μου φαίνεται. Adolescent, ναι, ήταν πιο μικρή. Ιδάει κιόλας λίγο και να δούμε αν κολυμπάει. Κολυμπάει λίγο πιο αργά από ό,τι περπατάει. Εντάξει. Θα μπορούσε να ήταν και καλύτερα. Τέλος πάντων, μια χαρά είναι όμως. Μια χαρά, κάνει πολύ damage. Θα βοηθήσει σίγουρα σε μποσάκια αν πάμε. Και θα μπορούσα να τον έχω, ας πούμε, στο νόμο μου, ώστε να μην δέχεται καθόλου damage και μόνο να κάνει damage. Τον έχω στο νόμο μου και να βαράει από εκεί, να σκάει τα 1,3 εκατομμύρια και να τα σκοτώνει όλα. Να δούμε λίγο αυτά τα απλάκια τι κάνουν. Εδώ καλά είμαστε. Pick up. Να δοκιμάσω πρώτα αυτές εδώ. Elemental Ammo Fire. Τσακ. Για να δούμε πόσο θα γράψει. 1500. Α, και κάνει και φωτιά. Φωτιά με τριαντάρια. Πολύ, πολύ ωραίο. Πάω λίγο πίσω. Να δούμε. Χάλασε 3 σφαίρες για να ρίξει μία. Κάτσε ρε, περίμενε. Είμαι κυνηγάς. Τώρα βρήκε να κάνει save ο σερβέρ. Δεν το πιστεύω. Το έχω λίγο συχνά να κάνει save. Κάνει κάθε 15 λεπτά. Και εντάξει, τυχαίνει αρκετά συχνά. Για να δούμε αυτό. Άφησέ με. Άφησέ με, θα σου ρίξω. Έτσι να βγάλουμε και αυτό να βλέπουμε. Α, έχει πολύ λίγο health. Αυτό του κάνει 10 damage, αλλά του κάνει πάνω από 6.000 torpor. 10 damage, ε. Λοιπόν, εγώ τώρα θέλω κάτι με πάρα πάρα πολύ torpor. Για να δοκιμάσω να δω πόσο torpor κάνει. Εσύ. 5.000 torpor, δεν αξίζεις. Και πόσα ξόδεψε? Ξόδεψε 2. Είναι πιο οικονομικό. Και αυτό τι είναι? Αυτό είναι stun. Ας το δούμε για το stun λίγο. Τσακ. 2 damage και μένει ακίνητο. Α, και κάνει και torpor 10, 11, 12. Όχι, τι κάνει? Βοήθεια. Μου κάνει stun αυτό τώρα. Και μπορώ να το ξαναρίχνω και να το ξανακάνω stun. Wow. Αυτό είναι λίγο OP, λίγο τσάτσικο. Σε σώσα. Ξεκινάει σιγά σιγά να έρχεται.
Και μετά ξανατρέχει, το ξαναρίχνω, ξανασταματάει. Πάρει και ένα τέτοιο. Οπα. Ένα damage. Wow. Χίλια τόρπορ. 5.000 τόρπορ. 44.000 τόρπορ. Για να δούμε. Να. Μη με χτυπήσεις, μη με χτυπήσεις. Ωραία. 45.000 τόρπορ σχεδόν. Πρέπει να βρούμε κάτι με περισσότερο τόρπορ για να είμαστε σίγουροι. Να δούμε πόσο κάνει. Πού θα βρούμε όμως? Εδώ το αλογάκι. 15.000. Ο στέγκο. Όχι. Πρέπει να πάω σε κάποια λίγο πιο επικίνδυνη περιοχή. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Νομίζω βρήκα αυτό που θα δοκιμάσω πάνω του, το νέο όπλο. Ε, 533.000 τόρπορ. Πάρε μία. Για να δούμε πόσο θα ανέβει. 12.000. Αυτό ήταν 12.000. Ή δεν δείχνει το 12.000. Μόνο. Λίγο μου φαίνεται. Πάρε άλλη μία. Α, ανεβαίνει παραπάνω τώρα. 42, 48, 60, 72, 72.000. Μπορώ να του ρίξω δύο μαζί. Αν το ρίξω πολλές μαζί. Προστίθονται όλα αυτά στο torpor ή πιάνει μόνο το ένα? Για να δούμε. Αν είναι να κάνει 100.000 torpor το καθένα, θα φανεί. 186.000. Δεν φαίνεται τόσο καλό. Πρέπει να ρίχνουμε κάπου συνέχεια. 200.000. Εντάξει, γίνεται δουλίτσα. Απλά θέλει αρκετές σφαίρες. Λοιπόν, πάμε να του ρίξουμε ένα τέτοιο. Γιατί δεν κάθεται καλά. Έτσι. Κοίταζε με τώρα και μην είναι κίνητος. Και πάρε και ένα τέτοιο. Πόπο, 2.500. Αυτό μπορώ να το σπαμάρω όμως. Όπα, ζεστάθηκε. Τι, έχει και τέτοια. Ωραία, κρύωσε. Πάλι ζεστάθηκε. Ωραία. Ζεσταίνεται γρήγορα. Αλλά κάνει δουλίτσα. Ωχ, έριξε ένα δέντρο. No ammo. What? Πάει κατοστάδα. Θα μου πεις άμα είναι μία σφαίρα να ρίχνει τρία. Μία σφαίρα που ρίχνω εγώ να χαλάει τρεις. Νομίζω ότι το σπάθι κάνει περισσότερο damage. Δεν το φτάνω όμως. Άου. Καρχαρίας. Πάρε πάλι ένα τέτοιο. Θα το βάλω αυτό στο 2. Πάρε ένα τέτοιο. Ένα τέτοιο. Γιατί δεν μπορώ να βγάλω το...
Α, οκ. Okay. Ποιος ξέρει. Έλα. Έτσι, μπράβο. Έφυγες. Οκ. Okay. Είδαμε και το όπλο. Νομίζω ότι αυτό με το stun ίσως να το χρησιμοποιήσω κάποια στιγμή. Αυτό με το torpor δεν ξέρω και τόσο. Δεν με ενθουσίασε. Καλά, το damage ούτε για πλάκα. Δεν θα μας χρειαστεί καθόλου. Είναι και πάρα πολύ ακριβό. Κατά τα άλλα, νομίζω ωραία περάσαμε σήμερα. Κάναμε tame αυτόν εδώ τον Bionic Giga. Νομίζω άξιζε τον κόπο η ταλαιπωρία. Λοιπόν, κάναμε tame αυτόν εδώ τον Bionic Giga. Αν θέλετε, αφήστε κάτω στα σχόλια τις προτάσεις σας για όνομα. Θα τον ονομάσουμε στο επόμενο επεισόδιο. Γενικά, οτιδήποτε θέλετε να μου πείτε, γράψτε το κάτω στα σχόλια, κάντε like στο βίντεο αν σας άρεσε, subscribe στο κανάλι για να ενημερώνεστε όταν ανεβάζω καινούργια επεισόδια και θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Μέχρι τότε, να είστε όλοι καλά. Γεια σας!